με τις ομιλίες των πρώην Προέδρων της Νέας Δημοκρατίας Αντώνη Σαμαρά και Ευάγγελου Μεϊμαράκη, συνεχίστηκαν οι εργασίες του 13ου Συνεδρίου της Νέας Δημοκρατίας. Σε αυτό μίλησε και ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας για τον νόμο Καβάλας Μακάριος Λαζαρίδης. Το 13ο Συνέδριο του κόμματός μας είναι μια ευκαιρία να πάμε ακόμη πιο μπροστά το πολιτικό μας όραμα και να εδραιώσουμε τις ιδεολογικές μας αξίες, αλλά και την πολιτική μας πρακτική, αυτή που σήμερα εφαρμόζεται, δοκιμάζεται και κρίνεται από τους πολίτες. Η πολιτική αλλαγή με τη νίκη της Νέας Δημοκρατίας και του Κυριάκου Μητσοτάκη έχει συμβάλει αποφασιστικά στην αλλαγή πορείας της χώρας. Έχει ήδη κάνει σοβαρά βήματα προς την αποκατάσταση των στοχευμένων αδικιών και των λανθασμένων επιλογών της κυβέρνησης Τσίπρα. Ναι, ξεκινήσαμε καλά. Προσωπικά δεν θυμάμαι να έχει υπάρξει άλλη κυβέρνηση με τέτοια συνέπεια μεταξύ προεκλογικών λόγων και μετεκλογικών έργων, αλλά και τόσο προφανή στήριξη από την πλειονότητα της κοινής γνώμης. Η αρχή βέβαια προϋποθέτει τη σταθερή συνέχεια. Εάν θέλουμε να υπερισχύσουμε πολιτικά, οφείλουμε να αποδείξουμε ότι αποτελούμε μία συνεπή πολιτική δύναμη. Δίπλα, το τονίζω, δίπλα σε κάθε Ελληνίδα και κάθε Έλληνα, χωρίς διακρίσεις. Κρατάμε την τύχη της χώρας στα χέρια μας. Οφείλουμε επομένως να παράγουμε λύσεις. Καθημερινά, να επενδύουμε στην προοπτική των πολλών, να κερδίζουμε στο χρηματιστήριο της συλλογικής εμπιστοσύνης. Η εθνική ευθύνη διατρέχει οριζόντια την παράταξη. Είναι ατομική στο μέτρο της κοινοβουλευτικής συμμετοχής, είναι συνολική στο πλαίσιο που το κόμμα της Νέας Δημοκρατίας επιστρέφει πρόσθετη αξία στην Ελλάδα, δημιουργώντας πλεόνασμα εθνικού κύρους στην Ευρώπη και τον κόσμο. Φίλες και φίλοι, η επιτυχία της διακυβέρνησής μας στηρίζεται στην ευθεία επικοινωνία με την κοινωνία. Υπάρχουμε για τον πολίτη, πορευόμαστε μπροστά με τον πολίτη. Βλέπουμε, ακούμε, καταγράφουμε και υλοποιούμε. Και αυτό προϋποθέτει όχι μόνο την καθημερινή επαφή με τον απλό πολίτη, αλλά και την ευθεία, την άμεση συνεννόηση μεταξύ μας. Πολίτες, βουλευτές, υπουργοί, όλοι μας διαμορφώνουμε μια άρρηκτη αλυσίδα δικαιωμάτων και υποχρεώσεων. Στο χέρι μας είναι να την κρατήσουμε άρρηκτη, με την ουσία και όχι με τον εντυπωσιασμό, με τη δύναμη του ρεαλισμού και όχι την πλάνη του λαϊκισμού, με την ουσία και όχι με την αυτοκριτική και όχι και την αυτοβελτίωση. Στην πολιτική τη κουλτούρα της παράταξής μας υπάρχουν θεμελιώδεις αξίες. Αξιοπρέπεια, εργατικότητα, αξιοκρατία, νομιμότητα, τάξη, σεβασμό στη θρησκεία μας, αγάπη για την πατρίδα μας. Είναι αυτές που ενέπνευσαν τον ιδρυτή μας Κωνσταντίνο Καραμαλή.